μπήκε στις επιτροπές το νομοσχέδιο για το νέο εργασιακό. Μεταρρύθμιση ημέν, μεσαίωνας η δε. Και εγώ λέω ότι αύριο που είναι η μέρα γενικής απεργίας, καλό είναι να ακούσουμε οι περισσότεροι πώς προσεγγίζει αυτή την υπόθεση ένας από τους πρεσβύτερους στο εργατικό δίκαιο. Καιρό έχουμε να τον ακούσουμε. Τον κύριο Γιώργο Ρωμανιά. Καλημέρα, κύριε Ρωμανιά. Καλημέρα και από μένα. Λοιπόν, κύριε Ρωμανιά, ας ξεκινήσουμε με μία εισαγωγή. Είναι μεταρρύθμιση όπως λέει η κυβέρνηση, είναι αντιμεταρρύθμιση και μάλιστα βαθιά αντιδραστική όπως λέει η αντιπολίτευση, είναι κάτι άλλο? Ποια είναι η δική σας προσέγγιση? Θα σας έλεγα το εξής. Αν θέλουμε να δούμε, θα έλεγα, στη ρίζα του αυτή την αλλαγή η οποία γίνεται τώρα, επιχειρείται να γίνει και θα γίνει στην εργατική νομοθεσία, θα πρέπει να καταλάβουμε καταρχήν δύο πράγματα, τα οποία φαίνεται ότι δεν τα έχει καταλάβει, δεν τα ξέρει, δεν μπορεί να τα καταλάβει ο ίδιος ο Υπουργός. Βέβαια πρέπει να πω ότι το νομοσχέδιο δεν το έφτιαξε ο Χατζηδάκης, το βρήκε. Αλλά το υποστηρίζει με σθένος. Και λέει ορισμένα πράγματα σε αλλεπάλληλες συνεντεύξεις του, τα οποία είναι εσφαλμένα. Το πρώτο που πρέπει να δεχτούμε είναι το εξής. Ξεκινάει από τη βάση ότι εργαζόμενος και εργοδότης έχουν την ίδια διαπραγματευτική δύναμη. Είναι λάθος. Δεν έχουν την ίδια δύναμη. Πάντοτε ο εργαζόμενος είναι υποχρεωμένος, ιδίως σε περίοδους σαν τη σημερινή που έχουμε την πανδημία και έχουμε τη γνωστή, το γνωστό πρόβλημα στην απασχόληση, είναι υποχρεωμένος να υποκύπτει, να αποδέχεται ό,τι θέλει ο εργοδότης. Δεν είναι δύο ισότιμοι εταίροι οι οποίοι έχουν την ίδια ισχύ και μπορούν να επιβάλλουν τις απόψεις τους. Αν ο εργοδότης θέλει να επιβάλλει την άποψη, ο εργαζόμενος θα την υποστεί, θα τη δεχθεί, θέλοντας και μη. Ένα αυτό. Δεύτερο στοιχείο, το οποίο επίσης πρέπει να έχουμε υπόψη μας. Επανειλημμένως ο Υπουργός έχει πει ότι αυτά τα ζητήματα έχουν ρυθμιστεί με ανάλογο τρόπο στην Ευρώπη. Δεν είμαστε Ευρώπη. Όταν έχω την, πώς θα το πω, την εμπειρία να έχω γυρίσει σχεδόν όλη την Ευρώπη και να ξέρω πώς λειτουργούν οι οργανισμοί, πώς λειτουργούν οι υπηρεσίες για την επιθεώρηση της εργασίας. Θα σας πω μόνο τούτο για να γίνει κατανοητό αυτό που θέλω να πω. Βρισκόμουν στο Μόναχο, σε μια μεγάλη γερμανική εταιρεία. Ήμουνα τότε επιστημονικός σύμβουλος στη ΓΕΣΕ και είχαμε πάει σε ένα πρόγραμμα. Την ημέρα που πήγα στο Μόναχο και ήταν να πάω να επισκεφθώ την εταιρεία, με ειδοποίησαν να μην πάω, διότι είχε πάει στην εταιρεία, είναι μια από τις μεγαλύτερες γερμανικές εταιρείες, είχε πάει η επιθεώρηση εργασίας και έκανε έλεγχο για να δει αν τηρούνται οι προβλέψεις της εργατικής νομοθεσίας. Μου είπαν λοιπόν ότι ήταν απασχολημένοι να το αναβάλουμε δύο μέρες για να πάω μετά. Πράγματι έμεινα στο Μόναχο, μετά δύο μέρες πήγα και γελώντας τους είπα, εντάξει παιδιά, ήρθε τώρα η επιθεώρηση, θα κάνει πάλι 2-3 χρόνια να ξανάρθει. Και μου απάντησαν, τι είναι αυτά που λέτε, αύριο το πρωί μπορεί να ξανάρθει. Η επιθεώρηση εργασίας δηλαδή δουλεύει κανονικά. Το ότι πάει και κάνει έλεγχο σε κάποια εταιρεία δεν σημαίνει ότι θα περάσουν 2-3 χρόνια για να ξαναπάει. Τι γίνεται στην Ελλάδα, δύο παραδείγματα μόνο. Ήμουνα στο Ηράκλειο και έρχεται ένα κλιμάκιο, ήμουνα τότε Γενικός Γραμματέας του Υπουργείου Εργασίας. Έρχεται λοιπόν στο ίδιο ξενοδοχείο που έμενα ένα κλιμάκιο της επιθεώρησης εργασίας. Τους ρωτάω, πόσοι είστε παιδιά? 4. Γιατί ήρθατε στο Ηράκλειο? Για να κάνουμε έλεγχο εάν τηρούνται οι προβλέψεις της εργατικής νομοθεσίας από την Αθήνα. Γιατί δεν μπορούσε η υπηρεσία του Ηρακλείου να είναι μόνιμη? Έπρεπε να κατεβεί ένα κλιμάκιο? Προφανώς η υπηρεσία του Ηρακλείου δεν είχε τη δυνατότητα, δεν είχε τη στελέχωση. Άλλο θέμα, στην Καβάλα, σε ένα μεγάλο νομό, πληροφορούμε τότε ότι το ίδιο το κομμάτι της επιθεώρησης εργασίας είχε μία υπάλληλο, όχι επιθεωρητή εργασίας, υπάλληλο. Επιθεωρητή δεν είχε κανένα. Τόσες χιλιάδες επιχειρήσεις δεν ελέγχονται. Αυτή είναι η κατάσταση σε όλη την Ελλάδα. Μην μας λένε λοιπόν τι γίνεται στην Ευρώπη, γιατί στην Ευρώπη ελέγχεται η εργατική νομοθεσία. Στην Ελλάδα δεν ελέγχεται. Και επειδή μιλάμε τώρα για την επιθεώρηση εργασίας και το νομοσχέδιο προβλέπει ότι ειδικά η επιθεώρηση εργασίας θα ανεξαρτητοποιηθεί από το Υπουργείο και θα γίνει οργανισμός αυτόνομος. Ανεξάρτητη, ναι. Έτσι. Ωραία. Τους απαντώ λοιπόν ότι δεν είναι εκεί το πρόβλημα, αν θα είναι ανεξάρτητη αρχή ή αν δεν είναι.
Το πρόβλημα είναι αν θα στελεχωθεί ή όχι. Αν θα υπάρχουν δηλαδή επιθεωρητές εργασίας σε όλη την Ελλάδα για να μπορούν να κάνουν πραγματικό έλεγχο και όχι αυτό που γίνεται τώρα, που στην πραγματικότητα δεν γίνεται έλεγχος. Άρα, έτσι, κύριε Ρωμανιά, μου λέτε ότι το θέμα δεν είναι αν θα καταργήσω το ΣΕΠΕ και στη θέση του θα φέρω, γιατί αυτό θα κάνουμε, μια ανεξάρτητη διοικητική αρχή. Τι στελέχωση και τι δυνατότητες έχει αυτή. Ακριβώς. Η δυνατότητα λειτουργίας, η δυνατότητα να ανταποκριθεί στα καθήκοντά του. Και επειδή θα πάω, για να πάω μετά στην καρδιά του νομοσχεδίου, θα πάω σε δύο άλλα κομμάτια, τα οποία επίσης έχουν αποτελέσει αντικείμενο ευρείας κατανάλωσης από πλευράς Υπουργείου Εργασίας. Το ένα είναι ότι θεσμοθετείται η κάρτα, η ψηφιακή κάρτα παρουσίαση αποχώρηση από την εργασία. Ωραία. Είναι καινούργιο αυτό? Έχει νομοθετηθεί εδώ και πολλά χρόνια. Έχει νομοθετηθεί, αλλά δεν έχει εφαρμοστεί. Το νομοσχέδιο τι προβλέπει? Ότι θα εφαρμοστεί? Όχι. Το προβλέπει το νομοσχέδιο ότι θα γίνει, αλλά θα εφαρμοστεί, λέει, το 22 μέσα στις μεγάλες επιχειρήσεις, οι οποίες ήδη το έχουν, ή μέσα στις τράπεζες, οι οποίες ήδη το έχουν. Αργότερα, λέει, θα επεκταθεί στα σούπερ μάρκετ και αργότερα στις μικρομεσαίες. Μα το πρόβλημα στην Ελλάδα είναι να εφαρμοστεί στις μικρομεσαίες, διότι αυτές είναι ο μεγάλος αριθμός και αυτές δεν εφαρμόζουν αυτή τη ρύθμιση. Άρα είναι μια ρύθμιση η οποία μας λέει ότι θα γίνει, η οποία έχει γίνει και η οποία δεν προβλέπεται με ποιο τρόπο θα μπορέσει επιτέλους να εφαρμοστεί. Και το άλλο που θέλω επίσης να πω είναι το περίφημο, η περίφημη δυνατότητα αποσύνδεσης που γίνεται στην τηλεργασία. Δηλαδή θα δουλεύει στο σπίτι ο εργαζόμενος, λέει τώρα το νομοσχέδιο ότι θα δουλεύει το ωράριό του. Μετά θα αποσυνδέεται ηλεκτρονικά από τον εργοδότη και δεν θα μπορεί να τον ενοχλεί. Σωστό. Ωραία. Μας λέει με ποιο τρόπο θα εφαρμοστεί? Όχι. Είναι και αυτό μια ρύθμιση η οποία είναι σωστή, η οποία δεν παρέχει τα εχέγγυα ότι θα εφαρμοστεί. Μάλιστα. Να πάμε στην καρδιά του νομοσχεδίου τώρα, γιατί όλα τα άλλα είναι λεπτομέρειες και τέτοια σήματα. Καρδιά του νομοσχεδίου είναι: θα ισχύει το ωράριο? Καταργείται το ωράριο? Τι ακριβώς συμβαίνει το 8ωρο, τι ακριβώς συμβαίνει εδώ? Ξέρετε τι πρέπει να κάνουμε για να δούμε ποιο είναι ακριβώς το θέμα? Να πάρουμε το νομοσχέδιο και να δούμε τι δυνατότητες παρέχει πλέον σε ένα εργοδότη. Αν πάρουμε, ας πούμε, ένα τουριστικό γραφείο, εντάξει, που έχει στο Ηράκλειο, υπάρχουν αρκετές τουριστικές επιχειρήσεις, το καλοκαίρι ο τουρισμός στην Κρήτη έχει μεγάλη έξαρση. Λοιπόν, παίρνουμε ένα τουριστικό γραφείο. Έχει δυναμικό 5 υπαλλήλους. Μονίμους υπαλλήλους, οι οποίοι είναι χειμώνα καλοκαίρι. Είναι φανερό ότι το καλοκαίρι, από τον Μάιο και πέρα ας πούμε, δεν φτάνουν και χρειάζεται ενίσχυση. Ποιες δυνατότητες έχει ο εργοδότης? 4 είναι οι δυνατότητες που έχει ο εργοδότης με βάση τις διατάξεις που έχει το νομοσχέδιο. Πρώτη δυνατότητα βέβαια, να κάνει καινούργιες προσλήψεις. Για το καλοκαίρι να προσλάβει καινούργιους υπαλλήλους, 2, 3, 4, 5 όσους του χρειάζονται, θα διπλασιάσει ενδεχομένως το προσωπικό του, με σύμβαση θα τους πάρει, με σύμβαση δηλαδή ορισμένου χρόνου, για να μπορέσει αυτό το διάστημα να καλύψει τις ανάγκες τους. Εάν το κάνει αυτό, θα αναγκαστεί να πληρώσει για τον κάθε εργαζόμενο μαζί με τις εισφορές γύρω στα 9 εκατοστάρικα. Θα έχει κόστος αναεργαζόμενο, το μισθολογικό και το μη μισθολογικό, περίπου 9 εκατοστάρικα. Το λιγότερο που μπορεί να γίνει, μπορεί να έχει παραπάνω, αλλά λέω ένα ποσό, 9 εκατοστάρικα. Ωραία. Αυτή είναι μία δυνατότητα που έχει. Μία δυνατότητα να καλύψει τις ανάγκες του με νέες προσλήψεις. Δεύτερη δυνατότητα, να μην κάνει καμία νέα πρόσληψη. Να κάνει τη λεγόμενη διευθέτηση του χρόνου εργασίας. Να πει δηλαδή στο προσωπικό που υπηρετεί, ανάλογα αν θέλει για τους 2, τους 3 και τους 5, να τους πει: το μεν χειμώνα θα δουλεύετε 6 ώρες την ημέρα, την ημέρα, την δηλαδή ημέρα, 30 ώρες την εβδομάδα, ας πούμε την πενθήμερο. Το δε καλοκαίρι θα δουλεύετε 10 ώρες. Θα έχετε δηλαδή συνολικά 50 ώρες το καλοκαίρι, 30 ώρες το χειμώνα, επομένως θα καλυφθούν οι ανάγκες με το ίδιο προσωπικό. Κόστος για τον εργοδότη, 0. Σε αυτή την περίπτωση δεν θα πληρώσει τίποτα. Διότι απλώς οι 10 ώρες οι οποίες θα έχουν παρασχεθεί κατά τη διάρκεια του καλοκαιριού θα αντιστασμιστούν με τις 6 ώρες που θα δουλεύουν στη διάρκεια του χειμώνα. Αυτή είναι η δεύτερη δυνατότητα την οποία έχει ο εργοδότης. Σε αυτή την περίπτωση δεν πληρώνει τίποτα περισσότερο. Εδώ βέβαια παρουσιάζεται το θέμα
ότι εάν ο εργοδότης θα μπορούσε να κάνει με το παλιό καθεστώς καινούργιες προσλήψεις, το καινούργιο καθεστώς του δίνει τη δυνατότητα να μην κάνει καμία καινούργια πρόσληψη. Διάφορα ζητήματα που γεννώνται τα αφήνω στην άκρη για να γίνει κατανοητό τι θέλω να πω. Τα ζητήματα που γεννώνται δηλαδή κυρίως είναι μήπως δουλέψουν 10 ώρες το χειμώνα και μετά τον απολύσει τον ένα ή τον δύο ή τον τρίτο υπάλληλο που θα δουλεύει 10 ώρες και δεν του δώσει τις 6 ώρες. Με προλάβατε. Ναι, τι θα γίνει σε αυτή την περίπτωση. Εδώ είναι μια άλλη περίπτωση, δεν την προβλέπει το νομοσχέδιο. Θα αναγκαστεί να πάει στα δικαστήρια. Καλημέρα, μέχρι να βγάλει άκρη από τα δικαστήρια. Έχει και τρίτη δυνατότητα. Να μην κάνει διευθέτηση. Εννοείται ότι έχει τη δυνατότητα να κάνει και συνδυασμό των τεσσάρων αυτών πιθανότητων που έχει. Η τρίτη δυνατότητα ποια είναι? Δεν κάνει διευθέτηση του χρόνου εργασίας. Αφήνει το 8ωρο και τους λέει θα δουλέψετε υπερεργασία. Τι προβλέπει το νομοσχέδιο? Προβλέπει ότι αντί για 40 ώρες την εβδομάδα, μιλάμε πάντοτε για το πεθύμερο και να γίνει κατανοητό, αντί για 40 θα δουλέψετε 45 ώρες. Οι επιπλέον ώρες δεν θα είναι διευθέτηση, θα είναι αυτές οι 5 ώρες οι επιπλέον την εβδομάδα, πολλαπλασιάστε με το 26 εβδομάδες την περίοδο αυτή του καλοκαιριού που θα έχει ανάγκη, γύρω στις 260 ώρες το χρόνο. Αυτές οι ώρες δεν θα διευθετηθούν, δηλαδή δεν θα τους δώσει άλλες ώρες, θα τους πληρώσει. Τι θα τους πληρώσει? Το νομοσχέδιο προβλέπει 20% επιπλέον του ωραρίου, του κόστους ανά ώρα. Δηλαδή θα επιβαρυνθεί ο εργοδότης γύρω στα 7-8 ευρώ για την κάθε ώρα που θα δουλέψουν. Έτσι. Το κόστος είναι πολύ χαμηλό. Είναι ένα δέλεαρ για τον εργοδότη να το κάνει αυτό. Έχει και τέταρτη δυνατότητα. Να τους βάλει να δουλέψουν επιπλέον ώρες. Οι ώρες που θα δουλέψουν τώρα πάνω από τις 45, προσέξτε, όχι πάνω από τις 40, μέχρι, από 40 μέχρι 45 χαρακτηρίζονται υπερεργασία με 20% επιπλέον. Αυτές που θα είναι πάνω από 45, αυτές οι ώρες θεωρούνται υπερορία και τι πληρώνει εδώ? 40%. 10 με 12 ευρώ του κοστίζει η ώρα των πάνω από 45. Συμπέρασμα. Όταν ο εργοδότης έχει τη δυνατότητα ή να κάνει τη διευθέτηση και να μην επιβαρυνθεί τίποτα ή να κάνει εφαρμογή του θεσμού της υπερεργασίας και να πληρώνει ελάχιστα ή να κάνει ακόμα και υπερορία που να έχει πολύ περισσότερες ώρες, μέχρι 150 ώρες επιπλέον το χρόνο για να μπορεί να δουλεύει με ελάχιστο παλι κόστος, πείτε μου κάτι. Αυτό δεν προκαλεί τον εργοδότη, δεν του δίνει, θα έλεγα, το κίνητρο να προχωρήσει σε απόλυση του προσωπικού ή έστω να μην κάνει καινούργιες προσλήψεις. Άρα το νομοσχέδιο τι κάνει? Βοηθάει την απασχόληση? Όχι. Είναι εναντίον της απασχόλησης. Είναι αντικίνητρο για την απασχόληση. Επομένως, υπ' αυτήν την οπτική γωνία πρέπει να το δούμε. Τι ακριβώς δυνατότητες προσφέρει στον εργοδότη και τι αδυναμίες δίνει στον εργαζόμενο. Δηλαδή, ο εργοδότης προκαλείται, δελεάζεται, έχει αντικίνητρο να μην κάνει καινούργιες προσλήψεις. Γιατί έχει όφελος να μην κάνει καινούργιες ή ακόμα και το προσωπικό που έχει να τελατώσει την περίοδο του χειμώνα. Δηλαδή, κύριε Ρωμανιά, που να ανοίξουμε τη συζήτηση για τα ρεπό, και αν πληρώνονται, θα φτάσουμε σε κουπόνια και γέλο στο τέλος. Αυτό μου λέτε. Εκεί ναι, πάμε. Αυτό σας λέω. Αλλά πριν πάμε εκεί, για να γίνει κατανοητό, να το καταλάβει και ο Υπουργός. Θα μου πείτε, εντάξει, είναι φίλος ο Υπουργός, αλλά να μην ξεχνάμε. Δυστυχώς θα με αναγκάσετε να το πω αυτό, να μην ξεχνάμε, ο Υπουργός δεν έχει δουλέψει ποτέ στη ζωή του. Ο Υπουργός είναι παιδί του κομματικού σωλήνα. Ο Υπουργός ήταν γραμματέας στην ΟΝΕΔ, από εκεί κατευθείαν πήγε ευρωβουλευτής, έχασε μερικά χρόνια, αρκετά χρόνια ευρωβουλευτής, έγινε μετά βουλευτής, υπουργός, δουλειά στη ζωή δεν έχει κάνει ποτέ. Όταν λέει δηλαδή ότι είναι στην ίδια μοίρα ο εργαζόμενος με τον εργοδότη, δεν μπορεί να καταλάβει ότι δεν είναι στην ίδια μοίρα. Όταν λέει ότι αυτό γίνεται και στην Ευρώπη, δεν μπορεί να καταλάβει ότι στην Ευρώπη ελέγχεται αυτό που προέπει ο νόμος και εφαρμόζεται. Στην Ελλάδα δεν ελέγχεται και δεν εφαρμόζεται. Όταν λέει ο νόμος κάτι, μην κοροϊδευόμαστε τώρα, είναι γνωστή η ιστορία. Έχω και ειδικό βιβλίο βγάλει για το στην Ελλάδα τι λέει η νομοθεσία, που πολλές φορές είναι καλή, προοδευτική, είναι εξυγχρονισμένη, εφάμιλη της Ευρωπαϊκής. Η διαφορά είναι ότι δεν εφαρμόζεται. Φτιάχνουμε ένα νόμο και στη συνέχεια υπερηφανευόμαστε, ψηφίσαμε τον νόμο, τον βάζουμε στο αρχείο
και το νόμο πλέον δεν τον εφαρμόζουμε. Δεν τα, δεν τα ξέρει ο Υπουργός επειδή δεν έχει δουλέψει όπως λες τη ζωή του και δεν έχει βάλει ένσημο, ή τα ξέρει και απλά τα περιφρονεί γιατί πρέπει άλλα πράγματα να ικανοποιήσει? Προσέξτε, παίρνω την επικέστερη εκδοχή. Και αυτό που λέτε είναι μέσα στο παιχνίδι. Αλλά, εν πάση περιπτώσει, επειδή ξέρω την προσωπική του περίπτωση, είμαι σίγουρος ότι ειδικά το θέμα αυτό που λέει για την Ευρώπη δεν μπορεί να το καταλάβει. Λέει ο φίλος ο Μανώλης, καλημέρα στον κύριο Ρωμανιά. Για πείτε μου, λέει κύριε καθηγητά, βάζοντας το ρεπό εργαζόμενος στη διαπραγμάτευση, δεν είναι σαν να παραδέχεται ότι πουλάει χρόνο από τη ζωή του στον εργοδότη? Δηλαδή, μήπως ξεπερνάμε πια το στάδιο της καλώς ή κακώς εννοούμενης εκμετάλλευσης εργατικής δύναμης και πάμε σε ένα παραπέρα στάδιο? Έχει δίκιο, δεν τίθεται θέμα, έχει δίκιο. Εγώ πήρα την εκδοχή για να γίνει κατανοητό το τι γίνεται, αλλά έχει απόλυτο δίκιο ο ακροατής. Κύριε Ρωμανιά, άρα κατά τη γνώμη σας αυτό το νομοσχέδιο στον πυρήνα του δεν εξυπηρετεί τη ρύθμιση, το έχετε πει, των σχέσεων εργοδότη-εργαζόμενου και εξυπηρετεί τι? Αυτό το νομοσχέδιο εξυπηρετεί την επιχείρηση. Εξυπηρετεί την εργοδοσία. Για τον απλούστατο λόγο ότι μέσα στα πλαίσια αυτού που λένε τώρα στην κυβέρνηση να έχουμε ανάπτυξη, δημιουργεί αυτή την έννοια. Στην Ευρώπη υπάρχει ένας θεσμός, τον οποίο πρέπει να τον θυμόμαστε που και που. Είναι ο λεγόμενος θεσμός ανάπτυξη employment friendly. Δηλαδή ανάπτυξη φιλική προς την απασχόληση. Ανάπτυξη μπορεί να γίνει με διάφορους τρόπους. Εδώ, ένας από τους τρόπους εδώ. Ένας από τους τρόπους είναι να αγνοήσουμε την απασχόληση και να κοιτάξουμε μόνο πώς θα ανεβάσουμε το προϊόν. Άρα εδώ τι μου λέτε, ότι έτσι πάμε να κάνουμε ανάπτυξη και γίνεται έτσι η ανάπτυξη? Ανάπτυξη μπορεί να γίνει και έτσι. Αλλά είναι αντίθετη με αυτή που οι ευρωπαϊκοί θεσμοί επιβάλλουν, την employment friendly. Ανάπτυξη ζητάνε οι θεσμοί στην Ευρώπη, ζητάνε πάντοτε με τέτοιο τρόπο ώστε να έχουμε το προϊόν της ανάπτυξης κατανεμημένο ισομερός και δικαίως. Να έχει δηλαδή και η εργασία. Όχι να έχουμε ανάπτυξη με μείωση της εργασίας, μείωση του κόστους και της απασχόλησης της εργασίας. Να παίρνει και η εργασία το μερίδιό της. Όχι να το εισπράττει η επιχείρηση ολόκληρο ή εν πάση περιπτώσει να το εισπράττει σε μεσαιωνικούς όρους. Και να το πούμε έτσι πιο χαρακτηριστικά. Λέει εδώ άλλος ακροατής, σας παρακαλώ πάρα πολύ. Μπορεί να μας πει ο κύριος Ρωμανιάς, είναι δυνατόν να περπατάει οι αυξημένες ώρες εργασίας με ρεπό? Τι να το κάνω το ρεπό? Ναι, αυτό ακριβώς λέμε ότι προβλέπει ο νόμος. Και το ερώτημα που τίθεται, εγώ το έθεσα σε γενικές γραμμές, αλλά άφησα και τον υπαινιγμό ότι με την προϋπόθεση ότι αυτές οι 10 ώρες που θα δουλεύει, αυτό το ωράριο που θα δουλεύει παραπάνω το καλοκαίρι, θα το πάρει το χειμώνα. Αν τον έχει απολύσει ενδιάμεσα, τι θα γίνει? Δεν θα πάρει τίποτα, θα πρέπει να πάει στα δικαστήρια. Και εδώ μπαίνουμε σε άλλα κανάλια. Εδώ πλέον το νομοσχέδιο τι προβλέπει? Μέχρι τώρα, όταν υπήρχε μια απόλυση και προσέφερε στα δικαστήρια ο απολυθής και τα δικαστήρια τον εδικαίωναν, ήταν υποχρεωμένος ο εργοδότης να τον επαναπροσλάβει από την ημέρα που τον είχε απολύσει, ας ήταν προ-2-3 ετών. Να τον επαναπροσλάβει από τότε και να του πληρώσει τους μισθούς από τότε. Το νομοσχέδιο προβλέπει ότι τώρα πλέον, έστω και αν το δικαστήριο τον δικαιώσει, ο εργοδότης δεν υποχρεούται να τον προσλάβει. Έχει τη δυνατότητα να του προσφέρει λίγο παραπάνω αποζημίωση και να απαλλαγεί τις υποχρεώσεις να τον προσλάβει. Επομένως, και από αυτή την άποψη, το νομοσχέδιο λειτουργεί σε βάρος του εργαζόμενου, σε βάρος του απολυμένου εργαζόμενου εμπροκειμένου. Όλες οι διατάξεις αυτές, που είναι η καρδιά του νομοσχεδίου, έτσι μην κοροϊδευόμαστε, όλες οι διατάξεις αυτές είναι απαράδεκτες και σε κάθε περίπτωση θα δημιουργήσουν πολύ μεγάλα ζητήματα. Ο φίλος ο Λευτέρης, κύριε Ρωμανιά, είναι το τέλος των συλλογικών συμβάσεων, λέει, πάμε σε ατομικές? Δυστυχώς το ερώτημα είναι πολύ σωστό. Προσέξτε, μέχρι τώρα, γιατί εδώ πλέον είναι ένα άλλο κομμάτι που ο Υπουργός βγαίνει και το λέει και το ξαναλέει και υπερηφανεύεται και μου έχει κάνει εντύπωση που και στα κανάλια και τα λοιπά δεν βρέθηκε ένας να του πει, να του απαντήσει. Λέει το εξής ο Υπουργός. Μα εμείς αυτή τη στιγμή το θεσπίζουμε τη διευθέτηση του χρόνου εργασίας και σε επίπεδο ατομικό. Δηλαδή, μέχρι τώρα δεν μπορούσε να γίνει. Για να κάνει ο εργοδότης τη διευθέτηση του χρόνου, έπρεπε να υπογράψει συλλογική σύμβαση, να υπογράψει με το συνδικάτο.
με το εργατικό συνδικάτο. Εάν το συνδικάτο δεν μπορούσε, δεν γινότανε. Δεν είχε το δικαίωμα να πάει ατομικά. Το νομοσχέδιο προβλέπει ότι μπορεί να πάει ατομικά. Και επειδή ο υπουργός λέει ότι αυτό γίνεται μόνο όταν δεν υπάρχει συνδικάτο στην επιχείρηση, δεν λέει την αλήθεια. Διότι το νομοσχέδιο τι γράφει, λέει ότι είτε επειδή δεν υπάρχει συνδικαλιστική οργάνωση στην επιχείρηση, είτε επειδή υπάρχει αλλά δεν συμφωνεί, σε αυτή την περίπτωση απευθύνεται κατευθείαν στο εργαζόμενο. Δηλαδή το νομοσχέδιο λέει ότι και αν υπάρχει συνδικαλιστική οργάνωση, αλλά διαφωνεί με τη διευθέτηση, ο εργοδότης μπορεί να την παραγνωρίσει και να απευθυνθεί κατευθείαν στον εργαζόμενο και να του πει έλα εδώ να υπογράψεις ασχέτως αν η οργάνωσή σου διαφωνεί. Επομένως εδώ έχουμε ένα βήμα πλέον χειρότερο, πολύ χειρότερο, διότι έρχεται πλέον και είναι αυτό που έλεγα στην αρχή, θεωρεί ότι ο εργαζόμενος έχει την ίδια διαπραγματευτική δύναμη με τον εργοδότη και του λέει μπορεί ο εργοδότης κατευθείαν με σένα. Μα είναι δυνατόν όταν ο εργοδότης του φωνάξει και του πει να συμφωνήσεις να δουλεύεις τόσες ώρες παραπάνω και θα σου δώσω εγώ τις ώρες αυτές με ρεπό αργότερα, είναι δυνατόν να διαφωνήσει? Κινδυνεύει να τον απολύσει. Επομένει. Λέει άλλος φίλος εδώ πέρα, ο Νίκος. Άρα κύριε Ρωμανιά, μετά από 200 χρόνια, αποχαιρέτα τις 8 ώρες δουλειά, 8 ώρες ανάπαυση, 8 ώρες ψυχαγωγία, προσωπική ζωή, καταργείται αυτό και μήπως οι επόμενες ρυθμίσεις άμεσα μετά από αυτό το νομοσχέδιο, αν περάσει, θα είναι η κατάργηση της έννοιας εργασίας και θα έχουμε πρότυπα τύπου Uber και Delivery? Δυστυχώς δεν έχει άδικο ο ακροατής αυτός. Δεν έχει άδικο, διότι πράγματι εάν... τελικά θα περάσει το νομοσχέδιο. Είναι δεδομένη η κυβερνητική πρόθεση, θα το περάσει το νομοσχέδιο. Βεβαίως όλα τα πράγματα έχουν και ένα όριο, έτσι. Έχουν ένα όριο. Γενικά η απασχόληση έχει υποστεί μεγάλα πλήγματα στην Ελλάδα τα τελευταία χρόνια. Μην κοροϊδευόμαστε. Ξέρουμε ότι. Τι να πω τώρα. Ξέρουμε ότι δεν εφαρμόζεται η νομοθεσία. Ξέρουμε ότι ο εργαζόμενος μπορεί να δουλεύει 15-20 ώρες και να πληρώνεται σαν να δουλεύει μόνο 7-8. Ξέρουμε ότι υπάρχει μερική απασχόληση. Ξέρουμε ότι δεν τους πληρώνει τα δώρα και τους βάζει και υπογράφουν ότι τα παίρνουν. Ξέρουμε ότι πολλές φορές οι καταγγελίες έχουν γίνει και λύση δεν έχει δοθεί. Κάθε φορά που γίνεται μια καταγγελία, βγαίνει κάποιος από το Υπουργείο και λέει θα αντιμετωπιστεί το θέμα και τελικά δεν αντιμετωπίζεται. Η κατάσταση στην Ελλάδα είναι απελπιστική. Δεν εφαρμόζεται η ισχύουσα εργατική νομοθεσία. Είναι ένα βήμα που νομιμοποιεί αυτή τη μη εφαρμογή, τη νομιμοποιεί πλέον και έχει τη δυνατότητα ο εργοδότης είτε με το ότι δεν έχει πλέον την υποχρέωση να τον επαναπροσλάβει σε περίπτωση απόλυσης, είτε σε κάθε περίπτωση με τη λεγόμενη διευθέτηση, ωράριο και τα λοιπά. Πολύ καλά το λέει ο ακροατής. Έτσι, τέρμα, αντίο έχουμε αυτή τη στιγμή αυτές τις πρόκειες. Θέλω να ακούσετε και την άποψη του φίλου του Σάκη. Λέει κύριε Ρωμανιά, ο παροπλισμός του συνδικαλιστικού κινήματος, είτε επειδή το ίδιο αυτοεκφυλίστηκε, είτε γιατί υπέστη αλλεπάλληλα χτυπήματα από τις διαχρονικές κυβερνήσεις, έχει προηγηθεί της σημερινής κατάστασης με αποτέλεσμα να μιλάμε σήμερα για άνηση σχέση ανάμεσα στον εργοδότη και τον εργαζόμενο. Εννοώ ότι τα πράγματα θα μπορούσαν να ήταν διαφορετικά. Για να θυμηθούν, λέει, οι παλιότεροι και να μάθουν οι νεότεροι, τι ισχύει κάποτε το εργατικό κίνημα και τι θυσίες και συγκεκριμένα ανθρωποθυσίες τελικά πήγαν χαμένες. Προσέξτε, το άκουσα με συγκίνηση αυτό που λέει ο ακροατής, ο Σάκης. Με συγκίνηση μεγάλη. Πράγματι, το συνδικαλιστικό κίνημα στην Ελλάδα έχει, δεν θα λέγα τη λέξη εκφυλιστεί, έχει χάσει την αξιοπιστία του κυρίως. Δεν μπορεί να ανταποκριθεί όπως πρέπει. Έχει ο εργαζόμενος χάσει την εμπιστοσύνη του και βρισκόμαστε σε μια κατάσταση με την οποία διευκολύνεται η κυβερνητική πλευρά για να προχωρήσει σε τέτοιες ρυθμίσεις. Θυμάμαι παλαιότερα, όταν ακόμα ήμουν νέος, ένα γερμανό καθηγητή μου, ο οποίος όταν μας μιλούσε για την απεργία, συνήθισε να μας λέει «πρέπει να το καταλάβετε, η απεργία είναι μεγάλο όπλο, κυρίως με το φόβο μην εξαγγελθεί. Η απεργία πάντοτε τρομοκρατεί τον εργοδότη, αλλά τον τρομοκρατεί επειδή πρόκειται να επιφέρει συνέπειες. Εάν η απεργία δεν επιφέρει συνέπειες, δεν φοβάται ο εργοδότης, χάνει την ισχύ της. Έτσι είναι. Η απεργία κάποτε και μόνο με την εξαγγελία της τρομοκρατούσε.
τώρα εξαγγέλλονται οι απεργίες και δεν συγκινείται κανείς. Μάλιστα. Τα συμπεράσματα δικά σας. Λέει ο Γιάννης από τη Γλασκόβη. Καλημέρα στον κύριο Ρωμανιά. Σας ακούω από τη Γλασκόβη της Σκωτίας. Θα ήθελα να κάνω μια παρέμβαση με αυτά που λέγονται πάνω στο ωράριο εργασίας. Εδώ, στη Σκωτία, η κυβέρνηση σκέφτεται, ακούστε κύριε Ρωμανιά, να το κάνει τετραήμερο και εξάωρο, ούτως ώστε να δώσει εργασία και στους ανέργους, αλλά και περισσότερη ώρα στους ήδη εργαζόμενους να βρίσκονται με την οικογένειά τους. Αυτά που προσπαθεί η κυβέρνηση να φέρει σχετικά με το ωράριο εργασίας είναι εργασιακός μεσαίωνας. Στην άλλη Ευρώπη δεν γίνονται έτσι. Αυτή τη στιγμή επιβεβαιώνει αυτά που λέγαμε νωρίτερα. Πράγματι, αυτή τη στιγμή στη Γλασκόβη, για να έχει καινούργιες προσλήψεις, διπλό αυτό που λέει, έχει εξυπηρετεί, διπλός είναι ο στόχος που εξυπηρετείται. Πρώτον, ότι μπορεί ο ίδιος εργαζόμενος να δουλεύει λιγότερες ώρες και να αφιερωθεί στην οικογένειά του. Και δεύτερον, μπορεί και ο άνεργος πλέον, με τη μείωση του ωραρίου εργασίας, να βρει δουλειά. Στην Ελλάδα, με το νομοσχέδιο γίνεται το αντίθετο. Όπως εξήγησα, ο εργοδότης καλείται να απολύσει κόσμο, καλείται να μην προσλάβει κόσμο. Είναι δηλαδή το τελείως αντίθετο με αυτό που επιχειρείται στη Γλασκόβη. Δεν μου λέτε πιο βαθιά, γιατί ξέρω ότι τα ψάχνετε πιο βαθιά, κύριε Ρωμανιά, και ας φύγω λίγο από το θεσμικό, τους νόμους, τα άρθρα παράρθρα. Συγγνώμη, πώς θα αξιοποιηθεί το παραγωγικό δυναμικό αυτής της χώρας, που ήδη τόσα χρόνια είναι παγιδευμένο και εγκλωβισμένο? Δηλαδή, μου είπατε προηγουμένως και σωστά, το κλειδί είναι η ανάπτυξη. Ναι, αλλά ανάπτυξη που θα αφορά όλους. Αν αφορά εσάς και δεν αφορά τους υπόλοιπους 100, με συγχωρείτε πάρα πολύ, αυτό δεν οδηγεί πουθενά. Το ξέρω. Δεν έχεις άδικο. Συμφωνώ απολύτως. Αυτό λέμε ακριβώς. Λέμε ακριβώς αυτό, ότι χρειαζόμαστε ανάπτυξη, της οποίας το προϊόν θα διανεμηθεί ισομερώς και δικαίως. Δεν λέμε ανάπτυξη όταν πλέον αυξάνει το εθνικό προϊόν, αυξάνει ο παραγόμενος πλούτος, αλλά αυτή η παραγωγή του παραγόμενου πλούτου ωφελεί συγκεκριμένη ομάδα σε βάρος άλλης μεγάλης πληθυσμιακής ομάδας. Τέτοια ανάπτυξη να τη βράσω. Και θα κλείσω με ένα μήνυμα του Γιώργου, δεν θα πω το επώνυμο, είναι στη διάθεσή μας. Εγώ είμαι, λέει, εργοδότης. Σας λέω λοιπόν, κύριε Ρωμανιά, ότι είμαι κάθετα αντίθετος και σε αυτό και σε άλλα, και ειδικά για τη μείωση της αξίας της εργασίας, για τον απλούστατο λόγο ότι αν εγώ εξαθλιώσω τον εργαζόμενό μου, πώς θα έχει λεφτά για να καταναλώσει αυτά που εγώ παράγω? Αυτό που λέει είναι πάρα πολύ σωστό, διότι πράγματι όλος ο μηχανισμός πλέον της οικονομίας μας είναι να έχει εισόδημα ο κόσμος για να μπορεί να καταναλώνει, να αφομοιώνει το παραγόμενο προϊόν. Είναι, βλέπετε, οι παρατηρήσεις που κάνουν οι ακροατές είναι περισσότερο σωστές από τη σκέψη αυτών που φτιάξανε το νομοσχέδιο. Και ο Θανάσης, με αυτόν θα κλείσω, μήπως και η ιστορία της Γλασκόβης, κύριε Ρωμανιά, λέει, είναι τρυπάκι? Μοιράζουμε τα δικαιώματα ενός κομματιού εργαζομένων με τους άνεργους αντί να τα διευρύνουμε σε όλους? Δηλαδή, από το ίδιο κομμάτι και ο νυν εργαζόμενος και ο άνεργος, μοιραστείτε το. Όχι, δεν είπε αυτό. Αν κατάλαβα καλά, δεν μίλησε για μείωση των μισθών. Είπε για μείωση του ωραρίου. Ο μισθός δεν θα μειωθεί. Έτσι, ο ακροατής από τη Γλασκόβη ήταν σαφής. Είπε ότι επιδιώκεται, συζητείται, εν πάση περιπτώσει, να μειωθεί το ωράριο, αλλά οι μισθοί δεν πειράζονται. Επομένως δεν κόβουμε κανένα δικαίωμα. Ο μισθός θα εξακολουθήσει να είναι ο ίδιος. Το ωράριο θα μειωθεί για να δουλέψει και άλλος, ο οποίος θα πάρει επιπλέον μισθό. Δεν είπε σε καμία περίπτωση, δεν αναφέρθηκε ότι θα μειωθεί το ωράριο με ταυτόχρονη μείωση των μισθών. Ο Γιάννης, ήμουν εργαζόμενος στην ανακύκλωση. Είχαμε κρούσμα COVID. Ο εργοδότης, λέει, ήθελε τεστ να τα πληρώνουμε εμείς οι εργαζόμενοι που δεν μπορούσαμε. Αντέδρασε και με απέλησε. Άρα, λέει, εγώ είμαι γυμνός στα αγκάθια. Ορίστε. Να το πει στον κύριο Χατζηδάκη αυτό. Να το πει στον Χατζηδάκη που μας λέει είναι στην ίδια η διαπραγματευτική ισχύ εργαζόμενοι και εργοδότες. Πάντως έχετε δίκιο, κύριε Ρωμανιά. Ήρθε άμεσα η απάντηση από τη Γλασκόβη. Μας ακούει ο φίλος ο Γιάννης. Πράγματι, λέει, ο μισθός παραμένει αμετάβλητος. Οι ώρες μας μειώνονται. Ακριβώς. Και να κλείσουμε. Ήταν σαφής, ο άνθρωπος ήταν σαφής. Θέλω να κλείσουμε με το φίλο το Στέλιο. Η φεουδαρχοποίηση στην Ευρώπη, μήπως ξεκινάει η εδραίωσή της πάλι από την Ελλάδα με τα απίστευτα οικονομικά πειράματα, λέει, εδώ και 15 χρόνια? Τελικά, κύριε Ρωμανιά, για να τα λέμε όπως είναι, τα πράγματα, λέει, στους εργαζόμενους νομίζετε ότι είναι καλύτερα και στην υπόλοιπη Ευρώπη και πολύ περισσότερο στην Ελλάδα? Απλά είναι λίγο πιο οργανωμένα, λέει ο Στέλιος. Προσέξτε, είπα από την αρχή μια χαρακτηριστική διαφορά του τι γίνεται στην Ευρώπη.
στην Ευρώπη ό,τι λέει ο νόμος εφαρμόζεται. Αν ο νόμος είναι στραβός, εφαρμόζεται, ας είναι στραβός. Αλλά το λέει ο νόμος. Στην Ελλάδα ό,τι λέει ο νόμος δεν εφαρμόζεται. Εφαρμόζεται αυτό που θέλει ο επιμέρους εργοδότης και σε αυτή την περίπτωση οι νόμοι χάνουν την αξία τους. Άρα λοιπόν εδώ, αυτό το παράδειγμα που είπα, η τηλεργασία ή το δικαίωμα αποσύνδεσης στην τηλεργασία ή η κάρτα, η ψηφιακή κάρτα, αυτά ώρα, όλα θα έχουν αξία αν εφαρμοστούν. Δεν προβλέπεται να εφαρμοστούν. Προβλέπεται ο άλλος με την τηλεργασία να είναι όσες ώρες θέλει ο εργοδότης. Να του πει ο εργοδότης δεν θα κόψεις τη σύνδεση. Δεν θα εφαρμόσεις το δικαίωμα αποσύνδεσης. Αν υποτεθεί ότι ο εργαζόμενος θέλει να το εφαρμόσει και του πει εγώ αυτή την ώρα κόβω τη σύνδεση και δεν μιλώ, τι μεθεπομένη μπορεί ο εργοδότης να του πει πήγαινε σπίτι σου, σε απολείο. Επομένως, ο χαρακτηρισμός του τι γίνεται στην Ευρώπη, του τι γίνεται στην Ελλάδα, εγώ δέχομαι ότι η εργασία έχει υποχωρήσει σε όλη την Ευρώπη. Όμως, ό,τι προβλέπουν οι εργασιακοί νόμοι στην Ευρώπη, στη Γαλλία, στη Γερμανία, στην Βρετανία, ακόμα και στην Ιταλία, ό,τι προβλέπουν οι νόμοι εφαρμόζεται. Οι νόμοι τηρούνται. Υπάρχουν υπηρεσίες εφαρμογής, ελέγχου εφαρμογής των νόμων. Κάτι που στην Ελλάδα δεν γίνεται. Λοιπόν, κλείνω με τον Τάσο. Αυτό είναι το τελευταίο. Κύριε Ρωμανιά, άρα για σας, ποιος είναι ο χαρακτηρισμός του νομοσχεδίου Χατζηδάκη και επίσης πείτε μου, με μία τουφεκιά στον αέρα, έτσι λέει ο Τάσος, τις 24 ώρες κάνουμε τίποτα ή εδώ θα έπρεπε να παγώσουν τα πάντα μέχρι να το πάρουν πίσω? Προσέξτε, εντάξει, είναι σωστό αυτό που λέει, η τουφεκιά είναι τουφεκιά. Σας είπα και πριν από λίγο ότι η απεργία κυρίως λειτουργεί ως απειλή. Μία τουφεκιά, εντάξει, όμως είναι ένα όπλο. Είναι μία έστω απελπιστική προσπάθεια, προσπάθεια απελπισμένου. Πρέπει να γίνει η απεργία, πρέπει να έχουμε συμμετοχή, πρέπει να δοθεί ένα μήνυμα στη κυβέρνηση, διότι έχω την αίσθηση ότι δεν θα τελειώσει εδώ το θέμα. Η απεργία θα είναι τώρα και έχω την αίσθηση ότι θα ακολουθήσουν και άλλες εκδηλώσεις, έστω και αν ψηφιστεί ο νόμος, για να αποτραπεί η εφαρμογή του. Ναι. Και ο χαρακτηρισμός που ζητάει ο Τάσος, πώς το χαρακτηρίζεται το νομοσχέδιο τελικό? Το έχω ήδη χαρακτηρίσει σε κείμενό μου που έχω δώσει στις εφημερίδες, ότι είναι ένα αντερκτικό νομοσχέδιο. Γιώργος Ρωμανιάς, μετά από πολύ καιρό θέλω να τον ευχαριστήσω. Καλημέρα κύριε Ρωμανιά, να είστε καλά. Καλημέρα και από μένα, καλημέρα.